στοχεύοντας πάντα στην ανακούφιση του ανθρώπινου πόνου σε περιόδους πολέμου, ειρήνης, στηρίζοντας τραυματίες, ασθενείς, πρόσφυγες, ηλικιωμένους. Ακολουθεί ελληνική ομάδα διάσωσης, ελληνική ομάδα διάσωσης του Μαριάς. Επίσης εδώ και 14 χρόνια εκδίδει τη μηνιαία εφημερίδα του Βήμα της Γέρας. Μένει του περισσότερα από 40 άτομα, κάθε ηλικία από όλα τα χωριά της Γέρας, που συμμετέχουν σε εκδηλώσεις όπως η ποδηλασία, η παλαιότερη και μαζικότερη ποδηλατοπορία στο νησί μας. Ακολουθεί Πολιτιστικό Σύλλογο της Μυστηριώπης. Ιδρύθηκε το 2022. Ως νέο σύλλογο γέμισε τότε ανεμότατες και πεζότατες που έφεραν οι παππούδες μας και η προγενέα τους έστησε από ζωή και αλεκτική κίνηση. Εμείς οι απόγονοι αυτών των ανθρώπων παρελάβουμε σήμερα στην προγενέα της Μυτιλήνης, πορώντας την παραδοσιακή και σμενίδικη πονεσιά και ατενίζοντας αυτό το λιμάνι που κάποτε ήταν γεμάτο από τα καΐκια, τα δίχτυα και τις φωνές τους. Είναι ένας από τους αρχαιότερους και ιστορικούς συλλόγους της Λέσβου με πλούσια πολιτιστική κληρονομιά και μεγάλη συμμετοχή στα δρόμενα του τόπου. Ιδρύθηκε το 1961 με πρόεδρο τον αείμνηστο Νικόλαο Κοκκίνη. Στο σύλλογο πραγματοποιούνται μαθήματα παραδοσιακών χωρών με τμήματα παιδικά και ενηλίκων. Ο σύλλογος έχει δικούς του χώρους, στον κάτω τρίτος, όπου και η έντατος εκτός από την αίθουσα έχει κατασκευαστεί από τα μέλη του συλλόγου με όρεξη και διάθεση να συνεχίσει τις παραδόσεις. Αυτή τη στιγμή παρελάβει το χωριστικό τμήμα του συλλόγου.